Το χρησιμοποιούμε καθημερινά όλοι μας όταν αναζητούμε κάτι στο διαδίκτυο. Είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα ψάξουμε στο Google αυτό το οποίο χρειαζόμαστε. Τι θα συμβεί όμως αν ψάξουμε στο Google τον ίδιο του τον εαυτό? Τότε θα μάθουμε για το Google, έναν πραγματικά τεράστιο αριθμό, και συγκεκριμένα το 10 εις την εκατοστή ή το 1 ακολουθούμενο από 100 μηδενικά. Ο όρος αυτός επινοήθηκε το 1938 από τον 9χρονο Μίλτον Σιρότα, ανιψιό του μαθηματικού Έντουαρντ Κάστνερ, ο οποίος αναζητούσε μια επωνυμία για το πώς θα μπορούσε να λέγεται ένας πραγματικά μεγάλος αριθμός. Google. Σε αυτόν τον όρο λοιπόν η γνωστή μας εταιρεία οφείλει την επωνυμία της, υπονοώντας τον τεράστιο όγκο πληροφοριών που διαχειρίζεται. Πώς όμως πραγματικά μεγάλο είναι ένα Google? Η Lucy Brown στα αγαπημένα μας Peanuts θα ρωτήσει τον Shredder πόσες πιστεύεις ότι είναι οι πιθανότητες εσύ και εγώ να παντρευτούμε κάποια μέρα? Ο Shredder θα απαντήσει νομίζω πως περίπου ένα στο Google. Και πόσο είναι ένα Google? Τόσο. Ήμουν ο Γιώργος Οικονόμου. Είδες την άχρηστη πληροφορία της ημέρας και μέχρι την επόμενη φορά κάνε κάτι χρήσιμο.